Δεν νομίζω το Θυμίσουμε ότι ο Φλόριαν είχε ένα πρόβλημα να πιάσει τα κιλά του όσο στην κατηγορία στη ζήτηση και να δούμε αν θα τον επηρεάσει καθόλου αυτό, ίσως ψυχολογικά πιο πολύ, αλλά νομίζω ο Φλόριαν δεν έχει τέτοιο πρόβλημα. Κοίτα από εδώ πέρα και πώς πατάει στο leg, είναι πάρα πολύ σε ένα low kick. Πολύ έντονος ο Φλόριαν, ο Νταβόρ έχει ήδη αρχίσει και το προχωρεί προς τα πίσω όσο προσπαθεί να βρει το takedown, ίσως ξέρει ότι έξω να ανταλλάξει τον Φλόριαν. Ωραία low kick από Φλόριαν και ο Νταβόρ του στοχωρεί ξανά. Ακόμη και δεύτερη κλωτσιά από τον Φλόριαν. Τον κυνηγάει φουλ τον Νταβόρ. Ο Νταβόρ φαίνεται σαν να παραπατάει λίγο, αρχίζει και τρέχει πάρα πολύ. Ο Φλόριαν του κάνει σήμα ότι λέει θα τρέξεις για πολλή ώρα. Νομίζω θέλει να πάει. Του αρέσει το δεξί στρέκ, το δεξί. Άλλη κλωτσιά, άλλο και από τον Νταβόρ. Δεν νομίζω. Πολύ ωραία η κλωτσιά από τον Φλόριαν Μάρκου. Φλόριαν Μάρκου, όλος πάνω στον Νταβόρ. Δυνατό ground, πάρα πολύ δυνατό. Χτυπήματα από παντού. Ο Νταβόρ δεν φαίνεται να... Δεν θέλει να παίξει άλλο. Ίσως δεν θέλει άλλο να παίξει. Όχι, αντιδράει. Και ήταν πάρα πολύ δυνατός Φλόριαν στον τεπούτο του. Καταπληκτικός. Έχει ο Φλόριαν Μάρκου. Πολύ αγαπητός αθλητής, πάρα πολύ αγαπητός αθλητής στο λαό του και στην Ελλάδα πάρα πολύ. Βλέπουμε εδώ πέρα σηκώνει την αλβανική σημαία.